Είχαμε και την Άννα Μαρία χθες. Πρωταγωνίστρια. Να πούμε ότι πρωταγωνίστησε και σε άλλον ένα καυγά. Αθελά της βέβαια, γιατί της έκανε μια επίθεση η Άννα Μαρία. Φεύγοντας λοιπόν από την αποθήκη με κάποια αυγά, η Άννα Μαρία της επιτέθηκε. Να πούμε ότι ήταν η μεταβατική στιγμή. Ωραία μαλλιά η Άννα Μαρία χθες. Που αλλάζουν οι αρχηγοί. Έτσι ήταν η Άννα Μαρία αρχηγός και τώρα αναλαμβάνει ο Κεχαγιάς. Ναι, αλλά στο τσάκ έχασε η Άννα Μαρία. Μπήκε και ο Κεχαγιάς στη μέση και έγινε πάρτι. Για να το δούμε. Και εγώ χθες και βλέπω ότι λείπουν αυγά. Τα είχε πάρει η Ράιχη. Αλλά αυτός που δεν σέβεται, που δεν ξέρει να σεβαστεί. Δεν ξέρει να σεβαστεί αυτό που του δίνουν δωρεάν. Το κάνει έτσι και δεν με το πετάει, κατάλαβες. Όταν εγώ πάω και μετράω τα αυγά και δεν μου βγαίνει και λέω λείπουνε. Τα πήρε, λέει. Άλλη φορά ένοιξε τις ξέρω καρπούς έτσι. Ακούστε, μία, δύο, τρεις οκλές, λέει, πιάνετε. Πιάνετε. Εγώ έχω ήδη δύο φορές πιάσει τη Ραΐσα. Δεν ξέρω τι κάνει αυτό το κορίτσι στην έξω ζωή. Αλλά εδώ πραγματικά την είχα πιάσει προχθές με τους ξηρούς καρπούς. Σκέφτηκε τον εαυτούλη της. Τα μέθεις τελικά τα αυγά. Όταν είναι, σε παρακαλώ πολύ, να το πεις δυνατά, να το ακούσω εγώ. Το είπα, ότι έχουμε 90. Δεν είχαμε 90, 120 ήταν. Χθες το βράδυ εγώ ήμουν αρχηγός και αποθηκάριος. Κασίλα. Επειδή το επαναλαμβάνει συνέχεια ότι και σήμερα, ποιο δηλαδή θέλεις να βγάλεις από σήμερα. Εμένα. Επειδή έχουμε αμοιβαία αγάπη, θα σε έβγαζα. Όχι, δηλαδή, θα σου πω κάτι. Θα σε έβγαζα γιατί δεν θα κρυφτώ να σου το πω. Αγόρι μου θα με βγάλουνε. Η δική σου ομάδα. Αν πήγαινα στρατηγικά, δεν θα σε ψήφιζα γιατί θα σε βγάζαν. Αλλά επειδή πάω με τον Δημήτρη, θα σε ψήφιζα. Δημήτρη, έλα τώρα, σε παρακαλώ, αυτό... μην γελάμε τώρα. Γελάω. Μπορείτε να γελάτε με ό,τι θέλετε και δεν με ενδιαφέρει γενικά αν γελάτε με ό,τι θέλετε. Ραΐσα, σε ρωτήσω κάτι. Γιατί πήρε χθε άντια καυγά το βράδυ που σε έπιασα και σε ρώτησα πού είναι τα αυγά. Όχι, δεν πήρες 8, γιατί λείπουν 11. Τι άλλο έκανες? Ήταν δικά μου. Ναι, τι άλλο έκανες, για πες. Πήγα, δεν έχω πάρει άλλα. Τι άλλο έκανες? Τι άλλο έκανες? Δεν πέταξες κάποια? Ναι. Για πες το. Ήταν χαλασμένα. Α, πού το κατάλαβες ότι ήταν χαλασμένα? Είχαν σπάσει, ναι, είχαν τρέξει μπράβο. Από κάτω. Καταρχάς, μίλα μου πιο όμορφα. Όχι, δεν μιλάω, γιατί εγώ βρήκα το πελά μου. Βρήκα το πελά μου που έρθει. Βρήκα το πελά μου από τον αρχηγό. Θα φωνάσω, ό,τι θέλω να κάνω. Θα φωνάσω. Ό,τι θέλω να κάνω. Θα φωνάσω. Κατάλαβε ό,τι κάνει στου άλλου, θα σου κάνω για να καταλάβει τι έχει πει. Γιατί έχει δώσει από 15 αυγά σε άλλου και εγώ έχω πάει μόνο 5 αυγά. Το μυαλό σου είναι μια λίρα. Δεν νομίζω ότι πήγαν τα κορίτσια πριν τα βγάσουμε όμω. Και πήγε κρυφά όπω με του ξένου καρπού. Δύο φορές έπιασα. Ναι, με έπιασα. Ναι, σε έπιασα. Αυτά δεν είναι δικά σου. Πάρε το χαβάρι. Δεν είναι δικά σου. Πήρε 120 αυγά που τη χτυπούσαν για όλους μας. Πήγε κάτι τσιγάρο. Ακριβώς αυτό έκανα. Όπως το έχει κάνει δύο φορές. Ήπουλα πήγε, αλλά εγώ την έπιασα. Γιατί εγώ ξέρω ακριβώς τι έχει μέσα. Και ανοίγω και τους κάδους και βλέπω τι πετάτε. Δολοπλόκα. Και σφυροντολόγα. Και διπρόσωποι. Η Άννα Μαρία είναι σαν τσάντα να σου πει. Είναι αυτό το στυλ, καπέλο τσάντα. Όχι, το καπέλο, η τσάντα τι είχε μέσα. Έλατε. Γιατί, παιδιά, ό,τι βρίσκει στους κάδους που τους ανοίγει. Από τη στιγμή που την πήρε μαζί, κάπου πρέπει να την κυκλοφορήσει. Τσάντα εκεί είναι και θα την κυκλοφορήσει. Δίκιο έχει η Άννα Μαρία. Γιατί δεν μπορεί ο καθένας να μπαίνει να παίρνει μέσα από μια αποθήκη ό,τι θέλει. Από τη στιγμή που είναι τόσο άτομα εκεί και πρέπει το φαγητό με τον ένα ή τον άλλο τρόπο να μοιράζεται. Ναι, αλλά ο Κεχαγιάς γιατί έφταιγε. Ο Κεχαγιάς έφταιγε γιατί είναι ενδυνάμει αρχηγός και πρέπει να τα ακούσει κι αυτός ενδυναμή, για να είναι. Καταλάβει. Τι να κάνει, να φυλάει ποιος θα πάρει δεν είχε, τα αυγά. Δεν είχε αναλάβει ακόμα, αλλά έπρεπε κι αυτός να μπει στο νόημα γιατί αν είδατε κάποιες δηλώσεις, τι είπε. Ναι. Το μεγαλύτερο πρόβλημα του σπιτιού είναι το φαγητό. Σωστά. Εκεί πρέπει να δώσουμε προσοχή στην αποθήκη. Προφανώς και κατάλαβε τα λεγόμενα της Άννας Μαρίας. Και πού πήγανε 30 αυγά. Κοίταξε, ξέρω εγώ τι έχουν πάθει. Είναι συνολικά, τα έχουν μπερδέψει λιγάκι. 8 πήρε η κακομοίρα η Ραΐσα, δεν πήρε. Ωραία, αυτά τα αυγά μετά πρέπει να τα μαγειρεύσουν. Δεν τα βλέπουν οι άλλοι που τα μαγειρεύουν. Οπότε ουσιαστικά και να τα κλέψει δεν έχει νόημα. Τα βάζει κάτω το μαξιλάρι, τα βάζει. Θα τα δουν οι άλλοι εκείνη την ώρα. Αυτό σας λέω. Οπότε κάπως θα φανεί. Υπάρχει πρόβλημα με την αποθήκη.